Από πού το κέρδισε, ρε παιδιά? Από την κρεβατοκάμαρα, λέω. Όχι καλέ το σημείο του σπιτιού. Από ποια περιοχή? Η κυρία Ελένη Ρούφου είναι η μεγάλη νικήτρια, κερδίζει τα 1.000 ευρώ μετρητά. Κυρία Ρούφου, πολλά συγχαρητήρια. Αν μη τι άλλο, εύχομαι αυτό το ποσό να πάει σε καλή μεριά. Κυρία Ρούφου, καλησπέρα. Εγώ είμαι, ναι, καλησπέρα. Πώς είστε? Καλά. Καλά ή καλούτσικα? Εντάξει, καλή. Ας τα λέμε καλά. Πάντως είστε η μεγάλη νικήτρια, καθώς κερδίσατε το ποσό των 1.000 ευρώ, κυρία Ρούφου. Από πού το κέρδισε, ρε παιδιά? Από την εκπομπή Αποκαλύψεις. Βάλτε αντένα τώρα αν είστε μπροστά στη τηλεόραση. Είμαι ο Πέτρος Κουσουλός. Μιλάμε ζωντανά στην εκπομπή και έχετε κερδίσει το ποσό των 1.000 ευρώ. Ναι. Και τι πρέπει να κάνω εγώ? Υπομονή μέχρι να σας ενημερώσουν από την εταιρεία για να λάβετε αυτό το ποσό, το οποίο θα μπει στο τραπεζικό σας λογαριασμό, κυρία Ρούφου μου. Τόσο απλά τα πράγματα. Από πού μας βλέπετε? Ορίστε. Από πού μας παρακολουθείτε, λέω? Από το σπίτι. Την κρεβατοκάμαρα, ξεπλωμένη είμαι. Από πού? Από την κρεβατοκάμαρα, λέω. Όχι καλέ το σημείο του σπιτιού. Από ποια περιοχή? Μεταξουργείο είμαι. Μεταξουργείο. Να είστε καλά, κυρία Ρούφου, πάντα τυχεροί. Καλό μεσημέρι, πάρτε και έναν υπνάκο, είστε πλουσιότεροι κατά 1.000 ευρώ. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ.